Vision 200 τι μάγκωσα. Μην βγάζεις εμένα. Σιγά μην μπορείς να το κλείσεις αυτό το πράγμα. Να μην είσαι προπέτης, εντάξει. Κάθομαι στο καναπεδάκι του boss. Αχου! Μαλάκα είναι τεράστια. Είναι τεράστια. Απ' την άλλη. Από την άλλη, από εδώ είναι το αυτό. Δεν υπάρχει. Τα φυτά. Τα φυτά. Σιγά τα φυτά. Τι λες τώρα. Εντάξει, κάνω ένα pause. Κάνε. Πάει για το κλείσιμο. Κάτσε. Τι θα τη χώσεις αυτή είπαμε. Κάτσε τώρα δεν πέσει μπέρδεμα. Εν τω μεταξύ είναι και η Έλενα που ξέρει. Ναι, ναι. Α, ωραία. Τέλειο. Έλα μωρέ, και έτσι να το πάρεις. Ναι, έτσι θα το πάρω και θα το πάω στο μάξι. Περίμενε, ξανά μάνα. Θα την ξανανοίξει. Α, Ένα εσύ, ένα αυτό. Δύο. Εδώ. μετράει τα βήματα τώρα. Για όσους δεν έχουν καταλάβει. Σε να πω και από εδώ έτσι να βλέπουμε την προσπάθεια. Γύρισε την άλλη. Γιατί έφυγες από εκεί. Σταματώ να ανάψω τσιγάρο γιατί θα κάνουμε πολύ ώρα. Κάτι κάνει. Έλα. Κόψε στο δερμό. Λοιπόν, έτσι. Ξανά μάνα. Κάτι έκανες. Κάτσε. Και το είναι Λοιπόν, και αυτό. στάση για να πάω να δω το βίντεο πώς την κλείνουν. Καλά. Λοιπόν, έλα. Βάζει αυτό κάτω. Έτσι. Όχι, ναι, έτσι. Έτσι. Όχι, Νίνα, δεν το κάνει έτσι. Αυτό εδώ πέρα, αυτό Βάζω εδώ, αυτό κάτω. το βάζεις κάτω, Ναι. εδώ. Ωραία. Εκεί, Από μέσα εδώ, μέσα, ναι. μέσα, για να μετά να λυγίσεις τα άλλα δύο. Μετά λυγίζω αυτά. Όχι, όχι. Όχι, κάτω. Να, δεν το κάνεις σωστά γιατί ο τύπος ξεκίνησε από την μπροστινή πλευρά. Εμείς που είμαστε στην πίσω. Ναι. Δηλαδή, εδώ. Το λυγίσεις μέχρι εδώ. Ωραία. Και μετά μένουν αυτοί οι κήποι. Ναι. Έτσι. Να. Βάζεις. Πρώτα αυτό. Ναι. Και μετά αυτό. Για κάτσε να το κάνω κι εγώ. Έκλεισε, λέει Μάρο, δεν θα είναι μαζί μου στις διακοπές.